myagrinio.gr, το κανάλι της πόλης μας. Μπορούμε να αλλάξουμε αυτή τη χώρα. Είμαστε αποφασισμένοι να τις κάνουμε αυτές τις αλλαγές. Είμαστε αποφασισμένοι να συνεχίσουμε ένα έργο που αφήσαμε, αν θέλετε, στη μέση και που αντί να προχωρήσει, υπονομεύθηκε από δυνάμεις δυστυχώς της συντήρησης και της δεξιάς, αλλά και μιας συντηρητικής αριστεράς. Να κάνουμε πολιτική και όχι παραπολιτική. Γιατί δυστυχώς ζήσαμε αυτά τα χρόνια και εσείς και εμείς την απογείωση της παραφιλολογίας και της παραπολιτικής, που κάθε άλλο παρά είχαν σχέση με τις ανάγκες και τα προβλήματα του τόπου. Ξέρετε, οι αλήθειες πέφτουν για πολλούς βαριές. Όσοι τις λένε για πολλά μέσα ενημέρωσης, τους είναι αδιάφορο. Είναι διάφορο προφανώς, γιατί πίσω από αυτά κρύβονται και συμφέροντα ή συγκρούονται οι αλήθειες με συμφέροντα στη χώρα μας. Γινόμαστε ενοχλητικοί. Και όσο θέλουν να μας βάλουν σε κάποια καλούπια δικά τους, και δεν μας βάζουν και δεν θα μας βάλουν, τόσο θέλουν να μας τελειώνουν. Αλλά τόσο θα υπάρχουν εμείς, τόσο θα συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Είναι ένα αγκάθι η αλήθεια για αυτούς που δημαγωγούν και όσους υπηρέτησαν και υπηρετούν τη δημαγωγία. Ψέματα, εύκολες υποσχέσεις, υποκρισία, λαϊκισμός, ακόμα και διχαστικές αντιλήψεις προδίδουν τη μοναδική επιδίωξή τους. Είναι η εξουσία για την εξουσία. Είναι η νομή της εξουσίας. Αντί δηλαδή να αλλάξουμε τη χώρα, να αλλάξουμε την εξουσία, ο στόχος τους είναι απλώς η νομή της εξουσίας. Δυστυχώς και η δεξιά και η αριστερή συντήρηση τα ίδια έκαναν. Να στήσουν το δικό τους κράτος, τις δικές τους παρέες, τους δικούς τους πελάτες, αντί να αναδείξουν τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του πολίτη. Όσοι μιλάμε για αυτό το πρόγραμμα το οποίο ξεκινήσαμε το 2009, παρά την μεγάλη κρίση που αντιμετωπίσαμε, έχουμε απέναντί μας διάφορα συμφέροντα και ένα πολιτικό αλυσβερίσι κάτω από το τραπέζι, το οποίο γι' αυτό ασχολούνται περισσότερο παρά για τα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας. Και μάλιστα, παίρνω παράδειγμα, όταν τον Ιούνιο, τέτοια εποχή, πριν από 5 χρόνια, εγώ ζήτησα να πάμε εθνικά για να αντιμετωπίσουμε τη μεγάλη κρίση της εποχής. Θυμόσαστε το πρώτο μνημόνιο, ήταν ένα σκληρό μνημόνιο, αλλά καμία σχέση με το δεύτερο και βεβαίως και με το επαχθέστερο τρίτο μνημόνιο. Και ζήτησα για να τελειώσουμε, για να περάσουμε από αυτό τον κάβο, να πάμε από την άλλη πλευρά, την πλευρά του ποταμιού, αν θέλετε, το δύσκολο, από τη δύσκολη αυτή περιπέτεια. Να βοηθήσουμε όλοι, να βάλουμε πλάτη, αντί να είναι μόνο μια κυβέρνηση που να την πετροβολούν και να αναβάνει μόνη της τις δύσκολες αποφάσεις, τότε οι τίτλοι στις εφημερίδες ήταν «Παραιτήθηκε ο Πρωθυπουργός, ο Γιώργος Παπανδρέου και στον Σαμαρά». Ενώ εγώ είχα εκφράσει την εθνική ανάγκη συνεργασιών που αν είχαν υπάρξει τότε, σήμερα δεν θα μιλάγαμε για τίποτα μόνο. Ξανά βγαίνουν οι τίτλοι «Ανοιχτός ο Παπανδρέου για τη συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ».
Βλέπετε, αυτό τους ενδιαφέρει. Να δούνε ποιο θα είναι το νέο στήριγμα, αν θα υπάρξει στήριγμα για να κρατηθούν κάποιοι στην εξουσία. Ποιος θα πάρει μεταγραφή σε ένα κόμμα ή σε ένα άλλο ή στη Νέα Δημοκρατία. Τώρα που ανέβηκε ο νέος αρχηγός. Ουδής μιλά για την εθνική ανάγκη να υπερβούμε τη σημερινή κατάσταση μέσα από σοβαρές τομές του κράτους, της πελατειακής λογικής, μιας άλλης πολιτικής. Σε στελέχη μας και υπουργεία. Ομολογώ λοιπόν ότι εγώ είπα τρία υπουργεία, ο Τσίπρας μου λέει όχι να σου δώσω έξι, γιατί στενοχωριέμαι ότι σε φόραζα Πινοσέ τότε και εγώ κάνω τα χειρότερα και να σου δώσω έξι έτσι για να... Βέβαια αυτά είναι αποκύματα φαντασίας, όμως αυτά είναι που η δημοσιογραφία σήμερα θέλει, όπως και τότε, το 2011, να αναπαράγει. Οφείλω ένα ευχαριστώ και στην κυβέρνηση Τσίπρα και στην κυβέρνηση την προηγούμενη του κ. Σαμαρά για μια βοήθεια που προσέφεραν στην προσπάθειά τους να ξεχυλώσουν τις μεγάλες αλλαγές που σπάσαμε αυγά για να μπορέσουμε να τις κάνουμε. Μην νομίζετε ότι αυτές οι αλλαγές που κάναμε τότε ήταν απλές. Συγκρουστήκαμε με συμφέροντα. Στην προσπάθεια λοιπόν να ξεχυλώσουν αυτές τις δικές μας μεταρρυθμίσεις, άρχισε ο κόσμος να μαθαίνει για τις μεταρρυθμίσεις τις οποίες κάναμε. Γιατί αυτές είχαν θαυτεί από την δημοσιογραφία. Ξαφνικά, παραδείγματος χάρη, θυμήθηκε ο πολίτης ποια ήταν η κυβέρνηση το 2010 για πρώτη φορά που έκοψε τον αμαρτωλό δεσμό πολιτικών με τα offshore. Θα θυμόσαστε ποιος έλεγε το νόμιμο και το ηθικό. Έλεγε ένας υπουργός της Νέας Δημοκρατίας ότι είχε κάθε δικαίωμα ως πολιτικός να έχει και offshore, να ζητάει από τον ελληνικό λαό να πληρώνει τους φόρους του, αλλά αυτός ο ίδιος να μπορεί να υπεκφεύγει, να φοροδιαφεύγει με τα offshore. Και ήρθε η κυβέρνηση τότε η δικιά μας και είπαμε τέρμα, κανένας πολιτικός δεν δικαιούται να έχει offshore. Αυτό το οποίο μετά ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ, την πρώτη φορά αριστερά, πρώτη φορά ήταν το ΠΑΣΟΚ αριστερά, ήρθε για να νομιμοποιήσει το δικαίωμα πολιτικών να έχουν offshore.